Θέλουμε να εκφράσουμε την ανησυχία μας. Την ανησυχία μας για την προαναγγελία εκποίησης της ΔΕΗ που προϊονίζει εξαιρετικά αρνητικές επιπτώσεις τόσο στη στρατηγική σημασίας επιχείρηση παραγωγής ενέργειας, όσο όμως και στον καταναλωτή και στους εργαζόμενους. Και επειδή νομίζω ότι πρέπει να έχουμε πλήρη συνείδηση σε ποια κρίσιμη συγκυρία βρισκόμαστε, αλλά και πώς προχώρησε η ανάπτυξη σε αυτή τη χώρα, θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ούτε η ΔΕΗ, ούτε η ΕΙΔΑΠ, για παράδειγμα, και να μιλήσω για ένα άλλο δημόσιο αγαθό, υπήρχαν από πάντα. Θα θυμίσω ότι σε αυτή τη χώρα κάποτε υπήρχε η Power και η Ulen. Ούτε όμως η Ulen ούτε η Power ήταν αυτές οι επιχειρήσεις, οι ιδιωτικές επιχειρήσεις που παίξαν τον βασικό ρόλο για την ανάπτυξη και την ανοικοδόμηση της χώρας, την παραγωγική της ανασυγκρότηση μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν ήταν η Power αυτή που πήγε το ρεύμα στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας. Το ρεύμα στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας το πήγε η ΔΕΗ. Η ΔΕΗ ήταν η ατμομηχανή της ανάπτυξης, μια δημόσια επιχείρηση, με στόχο όχι τόσο να έχει υψηλή κερδοφορία, αλλά να έχει κοινωνική ανταποδοτικότητα, διότι ορισμένα πράγματα για να σταθούν οι κοινωνίες δεν μπορούν να έχουν ως βασικό κριτήριο το κέρδος. Διότι πράγματι είχε κόστος η μεταφορά ηλεκτρικής ενέργειας και στο τελευταίο απομονωμένο χωριό. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε σε μία περίοδο εξαιρετικά κρίσιμη, όπου το ζητούμενο είναι η παραγωγική ανασυγκρότηση και αναρωτιέται κανείς εάν ξεπουλήσουμε και το τελευταίο εργαλείο για αυτή την ρημάδα, την ανασυγκρότηση, την παραγωγική, με ποιον τρόπο θα την κάνουμε στο μέλλον. Η ανησυχία μας λοιπόν είναι έκδηλη, είναι μεγάλη. Αφορά το μέλλον, αφορά όμως και το παρόν. Διότι γνωρίζουμε ότι σήμερα όλο ένα και περισσότερα νοικοκυριά αδυνατούν ακόμα και το αντίτιμο που αφορά στο τιμολόγιο του ρεύματος να καταβάλουν. Υπάρχει μεγάλη ανησυχία διότι μεγαλώνει ο αριθμός των νοικοκυριών που βρίσκονται κάτω από καθεστώς ενεργειακής φτώχειας και μιζέριας, και η ανησυχία μας μεγαλώνει ακόμα περισσότερο όταν μαθαίνουμε ότι, τηρώντας τις μνημονιακές δεσμεύσεις, η κυβέρνηση ετοιμάζεται να ξεπουλήσει στην πραγματικότητα ένα μεγάλο μέρος της ΔΕΗ, αλλά ακόμα και τα δίκτυα και τις γραμμές μεταφοράς, κάτι το οποίο είναι πρωτοφανές, σε ευρωπαϊκό επίπεδο τουλάχιστον δεν έχει συμβεί ποτέ. Ψάχνουμε να βρούμε αν και σε παγκόσμιο επίπεδο υπάρχει αντίστοιχο φαινόμενο, αντίστοιχο παράδειγμα. Δεν θέλω να γίνω μάντης κακών, αλλά η εκτίμησή μας είναι πως η χώρα έχει γίνει ένα φθηνό πεδίο βολής. Πιατσικολόγοι θα έρθουν να πάρουν και να κερδοσκοπήσουν όσο μπορούν και όπως μπορούν από το δημόσιο πλούτο, αλλά όταν όμως έχουμε να κάνουμε με δημόσια αγαθά που αφορούν την επιβίωση του ελληνικού πληθυσμού, της ελληνικής κοινωνίας, εδώ δεν μπορούμε να παίζουμε. Και η ενέργεια είναι ένα τέτοιο βασικό αγαθό. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ζητήματα που αφορούν την εθνική ασφάλεια, την αναπτυξιακή προοπτική της χώρας, αλλά και την κοινωνική συνοχή. Και με αυτά δεν μπορούμε να παίζουμε. Φίλες και φίλοι, δεν θα θελήσω να μακρηγορήσω αναφερόμενος στη γενική πολιτική συγκυρία, όμως επιτρέψτε μου μια μικρή αναφορά. Διότι όλα αυτά τα οποία αφορούν το μέλλον της δημόσιας επιχείρησης ηλεκτρισμού δεν είναι ανεξάρτητα και άσχετα
με τις πολιτικές συνθήκες και τις κοινωνικές και οικονομικές που βιώνει η χώρα τα τελευταία χρόνια. Το μνημόνιο εδώ και 3 χρόνια και αυτή η πολιτική έχουν καταστρέψει τον παραγωγικό ιστό. Έχουν βυθίσει τη συντριπτική πλειοψηφία των Ελληνίδων και των Ελλήνων στη μιζέρια, στην αναξιοπρέπεια, στην οικονομική ανέχεια. Όμως, ο μεγαλύτερος κίνδυνος, το μεγαλύτερο έγκλημα είναι μπροστά μας. Και ποιο είναι αυτό? Να συνεχιστεί αυτή η πολιτική προκειμένου να ξεπουληθεί ό,τι έχει απομείνει στο δημόσιο πλούτο. Εγώ δεν θα σας πω ότι λεφτά υπάρχουν, αλλά θα σας πω ότι τον πλούτο σε κάθε κοινωνία τον παράγουν οι δυνάμεις εργασίας. Θα βάλουμε όλοι και όλες πλάτη για να βγούμε από αυτή τη δύσκολη στιγμή που βρέθηκε η χώρα μας, από αυτή τη δύσκολη συγκυρία. Θα παράξουμε πλούτο, θα σταθούμε στα πόδια μας. Αυτή η χώρα και σε πιο δύσκολες συνθήκες, μετά από πολέμους, εμφύλιους διχασμούς, κατάφερε να σταθεί στα πόδια της. Αν όμως μας κλέψουν τα εργαλεία, το έργο μας θα γίνει πολύ πιο δύσκολο για την επόμενη μέρα. Και η δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού είναι ένα τέτοιο εργαλείο. Τη ζούγκλα, την οποία μας επιφυλάσσουν, à la carte, ο καταναλωτής να επιλέγει, ανάλογα με το πώς βγάζει ή δεν βγάζει το μήνα, τι θα είναι αυτό που θα κόψει. Το ρεύμα, το νερό, το νίκη. Εμείς απέναντι στην προοπτική της ζούγκλας και της εξαθλίωσης προβάλλουμε την ανάγκη η χώρα να προχωρήσει με κοινωνική συνοχή, να επουλώσουμε τις πληγές, να αποτρέψουμε την ανθρωπιστική χρήση. Και βασική προτεραιότητα στην πορεία αποτροπής της ανθρωπιστικής κρίσης είναι να ανακτήσουμε το δημόσιο έλεγχο της ΔΕΗ, ώστε η πρόσβαση σε αυτό το δημόσιο αγαθό να είναι δικαίωμα για όλους και όλες όσους ζουν σε αυτή τη χώρα. Σας ευχαριστώ.